με την αντίδραση των Ηνωμένων Πολιτειών. Μιχάλη, καμία εμπλοκή, ξεκαθαρίζει ο Υπουργός Εξωτερικών. Ναι, Κωνσταντίνε, καλησπέρα. Χωρίς αφιβολία να ξεκινήσουμε από το θέμα της δολοφονίας. Η δολοφονία λοιπόν του Χανίγε προκάλεσε παγκόσμιο σοκ, περισσότερο όπως καταλαβαίνει ο καθένας, για το θράσος των μυστικών υπηρεσιών του Ισραήλ να χτυπήσουν μέσα στην Τεχεράνη, σε μια πόλη η οποία είναι από τις πλέον καλά φυλασσόμενες στον κόσμο. Όλες λοιπόν οι πληροφορίες συγκλίνουν ότι ακόμα και οι Αμερικανοί τρίβουν τα μάτια τους με την επιτυχία του εβραϊκού κράτους, και χρησιμοποιώ τη λέξη επιτυχία διότι έφερα σε πέρας μια τολμηρή επιχείρηση η οποία λογικά δεν είχε πολλές πιθανότητες επιτυχίας. Το Ισραήλ με αυτή την ενέργεια, με αυτή τη δολοφονία έστειλε ένα ισχυρό μήνυμα στους εχθρούς του ότι μπορεί να χτυπήσει όποτε θέλει, όπου θέλει και σε οποιαδήποτε στιγμή. Βέβαια, να μην κάνουμε το λάθος, είναι μια πολιτική δολοφονία, άσχετα αν το Ισραήλ τον θεωρούσε ως αυτό που έδωσε την τελική εντολή για την τρομοκρατική ενέργεια της 7ης Οκτωβρίου του περασμένου έτους. Οι Αμερικανοί, όπως είπες, δηλώνουν ότι δεν γνώριζαν και θα πρέπει να τους πιστέψουμε, διότι οι Ισραηλινοί τηρούν μια στάση όχι εμπιστοσύνης και με την Αμερική. Αν ενημέρωναν την Ουάσιγκτον, θα έπεφταν οι πάντες απάνω τους για να ακυρώσουν επιχείρηση. Άρα, ο Υπουργός Εξωτερικών, ο Άντονι Μπλίνκεν, πρέπει να λέει αλήθεια ότι οι ΗΠΑ δεν είχαν εμπλοκή στην εκτέλεση του πολιτικού ηγέτη της Χαμάς. Ο κύριος Μπλίνκεν βέβαια άδραξε την ευκαιρία, αλλά ποιος τον ακούει, Κωνσταντίνε, να μιλήσει για την επιτακτική ανάγκη να επιτευχθεί συμφωνία κατάβασης του πυρός στη λωρίδα της Γάζας. Μιχαλή. Αμερικανικές πηγές, να μου επιτρέψεις, λένε ότι ο Μπενιαμίν Νετανιάχου, ο οποίος μόλις την περασμένη εβδομάδα βρισκόταν στην Ουάσιγκτον, δεν ενημέρωσε τον πρόεδρο Μπάιντεν για τους σχεδιασμούς του Ισραήλ. Επίσης, ο κύριος Μπλίνκεν τόνισε ότι δεν γνωρίζαμε και δεν έχουμε εμπλακεί και προτίμησε να μην μιλήσει για το αντίκτυπο της δολοφονίας στις διαπραγματεύσεις, επαναλαμβάνοντας ότι πρέπει να εξασφαλιστεί η κατάβαση του πυρός εδώ και τώρα. Αλλά επαναλαμβάνω, Κωνσταντίνε, ποιος τον ακούει. Μάλιστα. Τώρα, τι περιμένεις μετά από αυτή τη δολοφονία, τι πρέπει να αναμένουμε δηλαδή? Ναι, λοιπόν, σίγουρα αυξάνεται πολύ η πιθανότητα επέκταση του πολέμου από τη Γάζα στο Λίβανο και σε χώρες όπως η Εμένη που διατηρούν καλές σχέσεις με το Ιράν. Εικάζω ότι υπάρχουν δυνάμεις μέσα στο εβραϊκό κράτος που επιδιώκουν ένα περιφερειακό πόλεμο. Είναι οι δυνάμεις που πιστεύουν στην πλήρη εξολόθρευση της Χαμάς και της Χεζμπολάχ και την καταστροφή του πυρηνικού προγράμματος του Ιράν, και δεν πρόκειται να σταματήσουν αν δεν το πετύχουν. Βέβαια, πρέπει να προσέξουμε αυτή τη λεπτομέρεια. Ο πρόεδρος Μπάιντεν δήλωσε πολλές φορές ότι αν το Ισραήλ βρίσκεται σε άμυνα, θα έχει στο πλευρό του στρατιωτικά την Αμερική. Θυμάσαι όπως έγινε με την περίπτωση της πυραυλικής επίθεσης του Ιράν. Μάλιστα. Αν όμως επιτίθεται το ίδιο το Ισραήλ, η Ουάσιγκτον δεν θα συμμετέχει. Έχει λοιπόν σημασία, Κωνσταντίνε, πώς θα χαρακτηριστεί ένας περιφερειακός πόλεμος στην περίπτωση που όλες οι πλευρές ανοίξουν την πόρτα του φρονοκοπίου. Αυτά από μένα. Μιχάλη, σας ευχαριστούμε. Βίντεο, και εδώ, κυρίες και κύριοι, μία φορά μετά την άλλη, και εγγραφή στο κανάλι. Για να λαμβάνετε πρώτοι τις ειδοποιήσεις για νέα βίντεο, πατήστε και το καμπανάκι. Σας ευχαριστούμε θερμώς για την υποστήριξη.